Steve, Anna Vlahovic. Number 16, Elena Damjanovic. Number 18, Nikolina Hakovic. Number 28, Guler Una. Starting lineup for Hapoel Jerusalem. Number 20, Rahil Steischneider. Number 25, Rachel Dalet. Number 30, Miselit Worku. Coach Jack Simron. Brit Bragadotir from Iceland. Μια καλή πάσα που είναι πολύ καλή για να φύγει η Έλληνα στην πλάτη της άμυνας. Κάνει πολύ ωραίο γύρισμα η Ζαϊέλη. Γκολ για τη Χάποελ. Μια πάρα πολύ ωραία επίθεση. Και το 1-0 από την Ζαϊέλη, την σκόρερ και του αγώνα με τον ΠΑΟΚ. Πολύ όμορφη συνεργασία και ένα πάρα πολύ ωραίο γκολ. Μια καλή πάσα που είναι πολύ καλή για να φύγει η Έλληνα στην πλάτη της άμυνας. Κάνει πολύ ωραία γύρισμα η Ζαϊέλη. Γκολ για τη Χάποελ. Μια πάρα πολύ ωραία επίθεση. Με πάσα η εκτέλεση για να πάει μπάλα στο πλάι στη Σαλόμ που θα κάνει τη σέντρα. Απομακρύνεται η μπάλα σε πρώτη φάση. Ένα σούτ από απόσταση διώχνει η Μακλήρη. Ωραία πάσα της Ζαλέτση Ζαϊέλη. Όμορφη η πάσα της, πολύ καλή σκέψη. Με την Στάι Σνάιντερ. Αλλάζει αυτή με τη Ζαϊέλη. Καταπληκτική πάσα της Καρντόσο στη Σαλόμου, η οποία θα γυρίσει, πέρασε από όλους η μπάλα. Πολύ ωραία παλιά προς την Νταλέ, παρεμβαίνει και πάλι. Τη φαίνει στο δεξί, κάνει και μια σέντρα η οποία είναι πολύ επικίνδυνη, πέρασε από όλους. Καλή σέντρα, κεφαλιά, out. Αλλαγή παιχνιδιού, λάθος γίνεται ψηλά. Η Σάκοβιτς εκτελέσει με τη μία, η Τζόκ θα μπλοκάρει. Κερδίζει και πάλι ψηλά η Χάποελ με μια γύρισμα μέσα στην περιοχή. Περνάει η μπάλα. Ζαϊέλη αλλάζει με την Νταλέτ, πολύ καλή σέντρα. Η μπάλα στη Ζαϊέλη εντός περιοχής. Δεν εκτελεί, δίνει πάσα. Η Γιόρκου στα σώματα. Και δεν υπάρχει χέρι. Και η Κούντοκ βγαίνει πολύ γρήγορα ψηλά και τσιμπά την μπάλα από τη Σίνκουε και φεύγει φοβερά η Κούντοκ. Κερδίζει και την κόντρα. Θα προλάβει και την Τζοκ, η οποία όμως κατάφερε να την κρατήσει μακριά. Διαμαρτυρίες τώρα. Για τη Σίνκουε. Πάσα της εκεί που είναι ψηλά η Βλάχοβιτς και κερδίζει. Και είναι και καλή η πάσα της στη Τζάκοβιτς, η οποία όμως είναι σε θέση offside. Το άλμα για τη Γιορκού στα πλάγια. Κόβει Ραντούνοβιτς σε πρώτη φάση. Πέρασε πολύ ωραία η Νταλέτ, κάνει μια προσποίηση. Ωραία πάσα στη Γιορκού που είναι κλεισμένη. Πέρασε από δύο και σούταρε για να μπλοκάρει Κατσονούρη. Η Ιερουσαλήμ με το σκορ στο 0-1 μετά το τέρμα που πέτυχε η Ζαϊέλη στο 8ο λεπτό της αναμέτρησης, που κάνει τη διαφορά αυτή τη στιγμή στην αναμέτρηση σε ένα πρώτο ημίχρονο στο οποίο είναι η εκτέλεση, μια κεφαλιά από την Στάιν. Φάουλ. Παίζει γρήγορα με την
Έλιναβ και τώρα Σαλόμ έχει την Κοέν. Πολύ ωραία πάσα, βγαίνει όμως η Κατσονούρη γρήγορα. Πέρασε η Κοέν, έχει βγει η μπάλα έξω. Αλλά... Ωραία παλιά της Ζουνάλ Τζάκοβιτς. Υπάρχει χώρος εδώ για την Μπούντρουσος πάρα πολύ. Με την Νταμιάνοβιτς και την Χατζατριάν που πατάει η περιοχή. Είναι και η Νταμιάνοβιτς στην περιοχή, έχει και τη Στάνιτς. Από την άλλη πλευρά θα βγει το σουτ. Out. Μια παλιά μπροστά για την Καρντόσο που είναι γρήγορη. Σαλόμ, τη σέντρα, η Κοέν, η Αλίνεβα μες στην περιοχή, μακρύνει την μπάλα. Παλιά μπροστά στην Κοέν και ευκαιρία για τη Χάποελ. Βγαίνει η Κοέν σε τέτα-τέτ, καλό έλεγχο της μπάλας, την πρόλαβε με φοβερό τάκλινγκ Μακλήρη. Είναι η Σάντος στην περιοχή, κρατάει η Κοέν και πάλι Μακλήρη σε φοβερή διπλή αμυντική προσπάθεια. Ένα πλασέ της Ζαλέ, ωραία επέμβαση της Κατσονούρη στο 85. Ωραία παλιά στη Σάντος που κατεβάζει. Η Βραζιλιάνα βρίσκει την Κοέν και αυτή στη Ζαϊέλη. Και πάλι η Κοέν καταπληκτικά συνεργάστηκαν εδώ για να βγει φάτσα με τον γκολ, αλλά η Κατσονούρη κάνει ακόμα μια σπουδαία επέμβαση. Έχουμε μαζί μας την αρχηγό της Hapoel Ιερουσαλήμ, Ραχέλ Σνάιντερ. Congratulations for the win and all your performance in the tournament. You closed this qualification round with one important win. Your comment about the game? Yeah, it was a difficult game, more than we expected. But I think it's our first time in this Champions League, and we gained a lot of experience. Also, when we play against PAOK, it was a difficult game. They are very experienced in this competition, but we will have now hunger to come back next season and to go to the next round. Thank you very much. Congratulations.